το τι κάνουμε και γιατί το κάνουμε και ποιοι είμαστε και τι θα θέλαμε να γίνει, η ανταπόκριση ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Προσπαθούμε όλες αυτές οι ομάδες που θα βρεθούν εδώ πέρα να συζητήσουμε, να δούμε με κάποιο τρόπο να συζητήσουμε και να μαζέψουμε εμπειρία για το τι είδους τέχνη κάνουμε για να είμαστε, ας πούμε, να μπορούμε να βρούμε ένα πολιτικό λόγο, να αναπτύξουμε, ας πούμε, μια πλατφόρμα μιας αντιφασιστικής και αντιρατσιστικής συζήτησης αλλά και συνείδησης στον χώρο μας. Αυτό το κάλεσμα υπάρχει, όποιον ενδιαφέρεται να έχει τις πληροφορίες. Είναι η πρώτη εκδήλωση του φεστιβάλ και γι' αυτό και επίσημα θα ήθελα να πω ότι άρχεται το φεστιβάλ. Καλώς ήρθατε. Μαντάμ, συγγνώμη. Μήπως έχει τώρα. Ευχαριστώ. Μεσημέρι, βράδυ. Με συγχωρείτε, μαντάμ. Δεν σας το λέω, αλλά απλώς όλες οι ώρες το ίδιο κυλάνε. Μόνο ο ήλιος αλλάζεται στον ουρανό. Βεβαίως, το ξέρω ότι όταν ο ήλιος κρύβεται πίσω από τη σελήνη, καθώς πρέπει οι κύριοι δεν κυκλοφορούν μια αυτοδέσμη στον δρόμο. Και καθώς πρέπει οι κυρίες όμως κοιμούνται. Μαντάμ, με συγχωρείτε, δεν ήθελα να σας προσβάλλω, απλώς λέω ότι η ώρα είναι 3 και εσείς δεν κοιμάστε. Τι θα λέγατε, να πίναμε έναν καφέ ή να ακούγαμε μουσική. Πάμε στον άλλον για καφέ, μου πηγαίνουν τα μήνα και φρικιά κι αράσουν και μου πηγαίνουν και μια φωτρή και φρικιά Κυριακή να τις φύγω στα δέντες κι όλα μοιάζουν δεν τίποτα. Ξαφνιαστήκατε, Ιδού! Λοιπόν, τι λέτε. Όχι, δεν έχω καφετιέρα μαζί μου. Αλλά κάποια καφετέρια θα βρούμε ανοιχτή. Τι λέτε. Πολύ ωραία. Τότε για λόγους οικονομίας και μόνο δεν παρεξηγηθούμε, αφού πάμε στο ίδιο σημείο θα πάρουμε και τα ίδια ταξί. Πώς το ξέρω, φαντάστηκα. Ειλικρινά, μαντάμ, αν είχατε κι εσείς λίγη φαντασία, θα περνάμε μερικές στιγμές από τη ζωή μας πιο όμορφα. Λοιπόν, ναι, βεβαίως, να καλέσω ένα ταξί. Ναι, παρακαλώ, ένα ταξί Ανθέων 15. Ναι, στο Παγκάκι, στο Παγκάκι, εκεί που είναι το Παγκάκι, ναι, στη Λεύκα. Μάλιστα, ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Λοιπόν, μέχρι να έρθει το ταξί και θα λέγατε να γνωριστούμε καλύτερα. Από κοντά. Γνωρίζετε άμα. Έτσι, σίγουρα το πρωί θα φοράτε άμα. Αλήθεια, για πέστε μου, θα με θυμόσαστε το πρωί. Πόσες ημέρες θα με θυμάστε ακόμα, μία μέρα, 2 μέρες, 3, μια εβδομάδα, ένα μήνα. Με συγχωρείτε, αν γίνομαι ενοχλητικός. Αλλά σας το λέω αυτό για να μείνω τουλάχιστον μερικές μέρες στη μνήμη σας. Είναι σκληρό να ξεχνάμε. Άμα ξεχνάμε εμείς, μας ξεχνάνε και άλλοι. Και έτσι ζούμε και πεθαίνουμε στην αφάνεια. Ποιος ο λόγος λοιπόν να ζούμε, με καταλαβαίνετε. Ωραία. Πείτε μου λοιπόν ότι δεν θα με ξεχάσετε. Μα αυτό είναι καταπληκτικό, αυτό είναι υπέροχο, είναι απίθανο. Λοιπόν, πίνω στην υγειά σας και ελπίζω η συνάντησή μας αυτή να μείνει βαθιά χαραγμένη στη μνήμη των δυο μας. Γεια σας. Για να μείνει όμως, αγαπητοί μου δεσποινείς, πρέπει να κάνουμε κάτι διαφορετικό, κάτι ξεχωριστό, κάτι που να το θυμόμαστε για όλη μας τη ζωή. Τι λέμε. Λοιπόν, αφήστε τη φαντασία σας να καλπάσει και πέστε ότι είμαστε σε ένα μεγάλο πάρκο με χιλιάδες λουλούδια. Είναι άνοιξη και το άρωμά του μας μελθάει. Ενώ ακούμε μια γλυκιά μουσική. Κοιτάξτε το φεγγάρι που είναι κρυφτεί πίσω από τα σύννεφα.
Όλοι οι άνθρωποι νιώθουν κάτι παράξενο όταν βλέπουν το φεγγάρι. Νομίζουμε ότι θέλει να αποκαλύψει κάτι μόνο σε εμάς. Πόσο ωραία πράγματα και πόσο απλά. Και είναι από μάτια να το βλέπουμε. Τώρα πείτε ότι είστε σε ένα μεγάλο θέατρο γεμάτο από θεατές. Είστε κάθεστε εδώ στα πρώτα κατήσματα, δηλαδή στους επίσκοπους καλεσμένους, αφού είστε η γυναίκα του πρωταγωνιστή. Δηλαδή εμένα. Κι εγώ παίζω θέλω. Υπέροχη ύπαρξη να κολλαστεί η ψυχή μου άμα δεν σ' αγαπάω. Και όταν δεν σ' αγαπάω, χάος ξανάρχεται. Η Άμμη, η Ρωμαίο, η Ριχάρδο. Εσείς με κοιτάτε και δακρύζετε. Χαμογελάτε κιόλας. Είμαι πολύ ευτυχισμένος που σας γνώρισα τις ποινές μου. Πώς σας λένε, είπαμε. Άννα. Λοιπόν, Δεσποινίσσα, μετά την παράσταση θα πάμε να κοιμηθούμε στο σπίτι μας. Αγκαλιά, τη μεγάλη μπαλκονόπορτα, τη βεράντα σε βλέπουμε τα φώτα της πόλης που θερμοσβήνουν. Και που ένας διάτοντας αστέρας θα πέρα. Ή κανένα αεροπλάνο. Και έτσι γλυκά, ενώ θα ακούμε την απασιονάτα, μας πάρει ύπνος. Στο ίδιο θέατρο πάλι! Πάλι και πάνω! Αλλά εσείς δεν κάθετε πάνω, φυλάξτε ένα χαρείο! Να σας βλέπω καλύτερα! Εγώ διευθύνω! Πίσω του ανοιχτή ορχήστρα! Από τα έργα να μην τα πνευστά! Γελάτε, τι λέτε. Λοιπόν, άμα μου θυμίσεις μια άλλη κοπέλα, ναι, και αυτή στην πατρίδα μου, όταν την γνώρισε, γέλαγε τόσο πολύ, που τα μάτια της δακρύζαν και νόμιζα ότι έκλαιγε. Ήταν μικρή, ελεύθερη. Σαν τη φύση. Όλα τα πράγματα την έφεραν αδιάφορη, λες και δεν την αφορούσε τίποτα. Όμως εγώ έλαμπα μες στα μάτια της που λέει ποιητής. Όταν αποφασίσαμε κάποια στιγμή να φύγουμε από εκεί πέρα και να έρθουμε. Άννα! Άννα, πού είσαι? Άννα, μη φεύγεις! Άννα! Σε παρακαλώ, έλα. Κάνε μου ακόμα λίγο παρέα. Μην φύγεις, έλα να μιλήσουμε λίγο, ναι, καταλαβαίνω. Πολλές φορές σκέφτομαι διάφορα εξωτερικά, είμαι μόνο.